9,9%. Давай попади в мое сердце. И пусть меня тянет опять в твою спальню, но я не сунусь в эту дверцу. Мы это уже проходили, и что там дальше мне известно. Сначала все бабочки сдохнут, потом мы спасаемся бегством. Ты нежными фразами. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Κάνουμε ένα review. Για πρώτη φορά αποφάσισα να μην βρίσκομαι πίσω από την κάμερα στο κανάλι του Νεόφυτου. Αλλά εντάξει, κάτι έκανα subscribe εκεί πέρα. Να πάρει και κάτι έτσι. Φτωχάτσα. Έχουμε πίσω μας ένα Audi R8 του 2009, 430 άλογα, με εξάτμιση, χειροποίητη, με εξαπίστωνα φρενάκια, το V8. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ το Λευτέρη που μας το δίνει αυτό, να το πάρουμε μια βολτίτσα, να το στρίψουμε, να το πατήσουμε, να το ευχαριστήσουμε, να το δούμε τι οδήγηση, πώς οδηγείται τα μάξι, πώς συμπεριφέρεται, τι έχει να μας δώσει. Και για να μην λέω πολλά, γιατί ήδη έχουμε χάσει φως, πάμε να ξεκινήσουμε με το review. Ελπίζω να σας αρέσει. Θα προσπαθήσω να κρατήσω έναν επαγγελματισμό, γιατί το αμάξι ήδη το οδήγησα λίγο. Οπότε, άμα ξέρετε, δείτε ότι τα χάνω, δεν μπορώ να μιλήσω, σημαίνει ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά θα προσπαθήσω να κρατήσω έναν επαγγελματισμό, να τα πω σωστά έτσι όπως έχουν τα πράγματα. Ας ξεκινήσουμε. Καλή συνέχεια, καλή απόλαυση. Λοιπόν, επισήμως με το Λευτέρη μέσα στα μάξι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το. Τίποτα. Εγώ ευχαριστώ για τη βόλτα, για τις φωτογραφίες που μας βγάζεις και γενικά όλο το support. Να είσαι καλά, το εκτιμώ full. Πάμε μια βολτούλα τώρα όμορφη. Βάζεις νεκρά. Ναι, βάζω νεκρά. Φρένο και βάζουμε. Ανοίξουμε λίγο παράθυρα. Είναι αυτός ο ήχος του V8, φίλε, που είναι. Νομίζω ξεχωρίζει πάρα πολύ από όλα τα αυτοκίνητα. Είναι λιγάκι, ναι. Βάλω εδώ στο sport. Αλλά μπορούμε να το κάνουμε δύο τεστάκια, δηλαδή ένα απλό, χωρίς sport, για να ακούσουν τα παιδιά τη διαφορά στην αλλαγή και στο χτύπημα που κάνει. Ναι. Και ένα με sport. Ναι. Εγώ βάζουμε τη μαγνητική ανάρτηση. Αυτό. Το μόνο που εγώ θα κρατήσω θα είναι το manual, γιατί εντάξει, πεταλάκια εδώ πέρα μου αρέσει να τα βλέπω. Εμένα μου αρέσει να παίζω από εδώ. Ναι. Πιο πολύ. Είναι αυτός ο ήχος, ρε φίλε, που εντάξει δεν μπορείς να το ξεπεράσεις. Κάνει το χαμόγελο, σου ανοίγει. Αυτό. Δεν μπορείς να το ξεπεράσεις με τίποτα. Κοίτα, είναι ένας ήχος ο οποίος ξεχωρίζει ότι είναι ένα R8 V8. Αυτό. Δεν μπορεί να είναι άλλο αμάξι με αυτόν τον ήχο. Δεν τον κάνει άλλο αυτοκίνητο. Αυτό το λέγαμε, γιατί και με τον Alex που ήμασταν με τον Mustang, ναι, το λέγαμε ότι αυτό είναι πολύ ξεχωριστό. Έχει ξεχωριστό ήχο, ρε φίλε, το αυτοκίνητο. Αλλά εντάξει, θέλει. Δηλαδή εδώ μπορεί να σου πετάξει κόλλο εύκολα. Ναι. Δηλαδή εγώ εδώ πέρα μπορώ να μπω και χωρίς αντισπίν. Βέβαια είναι. Το βλέπεις? Ναι, πετάει. Δεν είναι, ειδικά τώρα με τέτοιο καιρό. Το νιώθεις που το πετάει? Ναι. Γενικά δεν έχω συνηθίσει να με πηγαίνουν βόλτα. Ναι. Να ξέρεις. Δεν μ' αρέσει πολύ. Το καταλαβαίνω. Δηλαδή θα πάει το πόδι μου έτσι. Ναι. Ζούμε σε έναν κόσμο, ρε φίλε, με καλά αυτοκίνητα. Είναι αυτό το lifestyle, οπότε το καταλαβαίνω. Και η αλήθεια είναι και εμένα είναι το πρώτο supercar που οδηγώ, να το πω. Έχει τύχει να σταθώ τυχερός και να οδηγήσω και κάποια άλλα αυτοκίνητα και ωραία. Αλλά ένα αμάξι που να είναι supercar, pure supercar, είναι το πρώτο που οδηγώ. Εντάξει, έχει τα φρένα του. Ωραία φρένα. Δεν υπάρχει. Στο ανέβασμα θα είμαστε με το sport. Εδώ νομίζω πρέπει να κάνουμε κάπου θα γυρίσουμε πάλι, παιδιά. Εδώ. Γενικά θα φανεί στο πρόσωπό μου λίγο το άγχος που το οδηγάει άλλο στα αμάξι, αλλά είναι λογικό. Εμένα φαίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά. Εσένα φαίνεται το χαμόγελο. Άγχος, έχω χαμόγελο, αλλά εννοείται ότι έχω και άγχος. Καλά, εννοείται όταν έχεις ένα ξένο αυτοκίνητο, εννοείται πως έχεις και άγχος. Δεν μπορεί να το βαπάσεις, θα πας στα safe καταστάσεις του. Ναι. Βάζουμε εδώ το sport. Ωραία. Θα ακούσουν να άνοιξε και λίγο το παράθυρο, να ακούσουν τα παιδιά λίγο την αλλαγή της ταχύτητας που κάνει. Το νιώθεις όλο το δύναμμα. Φίλε, τι λες τώρα? Είναι απίστευτο. Είναι άλλο πράγμα. Είναι απίστευτο. Πώς κλωτσάει έτσι, ρε. Πολύ κλωτσιμο το αυτοκίνητο.
Αυτό είναι τρομερό, αλήθεια. Πολύ smooth. Ναι. Εδώ έπιασε κόφτο. Ήθελε πιο πριν η αλλαγή. Μπρο, δεν υπάρχει. Θα μιλήσω σε λίγο γιατί απλά δεν θέλω να αποσκηνώ αυτό τώρα. Βόλτα, για να πούμε λίγο τις εντυπώσεις σου. Θα κλείσω και το σπορτ, θα το βάλω και στο αυτόματο για λίγο. Και να πάμε να περάσουμε, μας βγάλει και ο Άγγελος στα πλάνα με τον drone. Ναι. Έχω να πω, εντάξει, τρέμω. Το αμάξι δεν υπάρχει, η τετρακίνηση είναι αλφας. Κοίτα, το αμάξι είναι κάρτ. Το αμάξι στρίβει στον δρόμο και παίζει παιχνιδιάρικο, πετάει. Είναι παιχνιδιάρικο, άμα καλά, χωρίς αντισπίνη να ξέρεις δεν μπορείς να το δίνεις εσύ. Όχι, σίγουρα. Δεν έχω αυτή την εμπειρία. Εδώ θα μου ήταν εμένα λίγο σε επικίνδυνες φάσεις σε κάποια κομμάτια στροφών. Είναι. Πρέπει αυτό το σου κρατάει πάρα πολύ το αντισπίν. Το συγκεκριμένο δρόμο που φίλε πρέπει να το ξέρεις full. Πάρα πολύ καλά και αρχικά καλό θα ήταν κάπως να τον κλείνεις. Ναι. Να το κλείνεις δύσκολο, να είναι κάποια άτομα πάνω κάτω. Βέβαια το κάνουν παιδιά σε ψηλοελεγχόμενους δρόμους, δεν τρέχουν πάρα πολύ. Αυτό δηλαδή. Απλά είδε λίγο. Γενικά, ό,τι βλέπετε εδώ πέρα είναι μοντάζ, έτσι, δεν είναι αληθινό, τα έχουμε κάνει όλα με AI. Όλα σε ένα στούντιο γίνονται. Ναι, είναι σε ένα στούντιο. Στο στούντιο του Άγγελου. Στο στούντιο του Άγγελου, ναι. Οπότε, ναι, όλα αυτά είναι AI, είναι ψέματα, εντάξει. Αλλά έχω να πω, φίλε, ότι το αυτοκίνητο είναι σκοτώνει, είναι τρομερό. Πόσο καιρό το έχεις? Το έχω 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο, έχω αλλάξει δισκοπλατό, όλους τους αισθητήρες πίσω στο δισκόπλατο. Από σεφ το αμάξι είναι καινούριο αυτή τη στιγμή, 3.000 χιλιόμετρα έχει, που είναι αλλαγμένα αυτά. Αλλάξαμε όλο το σαλόνι, αρχικά. Εδώ μπορούμε να το κόψουμε λίγο. Αλλάξαμε όλο το σαλόνι, όπως το βλέπεις. Φτιάξαμε τιμόνια, βάλαμε κάρμπο. Το σαλόνι, όντως έχω να πω ότι δεν ξέρω ποιος το έκανε, αλλά τρομερή δουλειά. Είναι ο Νόντας, ο το Perfect στο Χαλάνδρη, είναι φίλος μου, πολύ καλός. Τρομερή δουλειά, μπράβο του. Εκεί έχουμε φτιάξει και το 300. Γενικά το αμάξι είναι ένα supercar το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για καθημερινή χρήση. Εγώ το αμάξι αυτό το έχω για καθημερινή χρήση, να ξέρεις. Αλήθεια. Δεν έχω άλλο. Ενώ δεν έχω άλλο καθημερινό. Έχεις και το Nissan, δεν είναι καθημερινό. Δεν μπορεί να θεωρηθεί το καθημερινό, αν και το έχω φτιάξει καθημερινό και αυτό. Δεν έχω ένα μικρό αμάξι για καθημερινή χρήση, να σου πω την αλήθεια. 2 hours later. Αυτό που έλεγα πριν και off camera γιατί σταμάτησε αυτή κόλλησε. Μαλάκα. Αυτό ήθελες να κάνεις. Μαλάκα. Είδες τι κάνει. Απίστευτο. Άλλο αμάξι. Άλλο αμάξι όντως. Πολύ ενδιαφέρον τετρακίνηση. Αυτό που έλεγα. Είδες μας γύρισε τα αυτοκίνητα. Ναι, γάμισε τα ρε. Α, καλά. Αυτό που έλεγα πριν που λέτε είναι ότι γενικά τα αμάξι είναι φίλοι, είναι αληθινό. Δεν είναι. Πώς το λένε. Αυτό που ήθελα να πω πριν και δεν μπορούσα γιατί ο κύριος από εδώ με πήγαινε τέζα και μου είχε μείνει το στόμα κάτω. Είναι ρε φίλε ότι το αυτοκίνητο είναι τρομερό και
με τη δικιά μου έννοια όμως είναι τρομερό, είναι ότι δεν είναι ψεύτικο, δεν έχει πάρα πολλές τεχνολογίες, έχει ένα πολύ ωραίο complete traction control και ένα sport mode που σκληρύνει απλά το σασμάν και τη μαγνητική την ανάρτηση που απλά σκληρύνει και αυτή λίγο. Είναι 3 κουμπάκια υπόθεση, δεν έχει... πώς το λένε, πώς να το πω τώρα, τεχνολογία καινούργια αυτοκινήτου, τεχνολογία π.χ. σαν τα BMW, τα G, το G82, το G87 και γενικά σαν διάφορα καινούργια σπόρα αυτοκίνητα τα οποία και χωρίς να έχεις πολύ καλή εμπειρία μπορείς να τα στρίψεις και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις γιατί έχεις την τεχνολογία που θα σε κρατήσει. Αυτό θέλει χέρια. Αυτά από μένα, το αμάξι ήταν τρομερό. Λευτέρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα εδώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βόλτα. Εύχομαι τα καλύτερα για το κανάλι σου. Πρέπει να ανεβάζεις λίγο περισσότερα βίντεο. Ισχύει, πρέπει. Ήταν ωραία εμπειρία. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Δεν ήταν κάτι super wow, ήταν έτσι για μια αρχή. Αυτό ήθελα να κάνω ουσιαστικά, γιατί ήθελα να κάνω και άλλα review και λίγο διαφορετικά από ό,τι κάνουμε συνήθως. Εύχομαι το ευχαριστήθηκες. Ναι, εγώ το ευχαριστήθηκα σίγουρα. Δεν μπορώ να μιλήσω, ρε μαλάκα. Του έχουν φύγει παιδιά τα σαγόνια. Πίσω ο Άγγελος από πίσω από την κάμερα μπορεί να δείξει το πρόσωπό του. Στο επόμενο βίντεο, στο S3. Στο S3, εντάξει. Στο S3, θα κάνουμε και ένα S3. Πάνε τα S3, δεν ξέρω. Πάνε, θα δούμε, θα μάθουμε. Κάτι έχω ακούσει ότι περνάνε στροφές στα 8. Άμα, θα το δούμε. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Πολύ καλή συνέχεια, παιδιά. Κάντε ένα like, ένα subscribe, follow το Λευτέρη και τη σελίδα του που έχει τα αυτοκίνητα Jerk Motor Life στο Instagram. Θα τα βάλω όλα link, ιστορίες, τα λοιπά, description, μπείτε δείτε τα. Like, subscribe, σχόλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη. Αφήνω και κάτω τους φίλους μου να τους κάνετε, να τους δείτε, να τους τσεκάρετε. Και αυτά από μένα τα λέμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια. Τα λέμε. Μπορείς να μου κάνεις ένα μαρσάρισμα, σε παρακαλώ. Να ακούσουμε λίγο και το αμάξι με την εξάτμιση που έχει. Σοβαρό. Εντάξει, τώρα μπορείς να το